ένα άσπρο πανί για να δημιουργεί μια επίπεδη επιφάνεια. Και από πίσω από το πανί, για να φαίνονται οι φιγούρες στο σκοτάδι, τι υπάρχει? Φως. Γι' αυτό και ο Καραγκιόζης λέμε ότι ανήκει στην κατηγορία του θεάτρου σκληρός. Αφού ανάψουν τα φώτα, παίρνω και εγώ τις φιγούρες και τις βάζω πάνω στο πανί για να τις βλέπετε εσείς. Αλλά για να μην φαίνονται τα χέρια μου, έχω βάλει δύο κερούλια. Ένα στην πλάτη του Καραγκιόζη και ένα στο χέρι. Κρατώ από τα κερούλια του Καραγκιόζη και τον βλέπετε εσείς. Με αυτά τα κερούλια όμως, μπορώ να κάνω τη φιγούρα του Καραγκιόζη να περπατήσει. Θέλετε να περπατήσει τώρα? Να χορέψει? Να κάνουμε μια τούπα? Για προσέξτε τώρα, όταν θέλω να γυρίσει η φιγούρα να πάει από την άλλη πλευρά, αλλάζω τα κερούλια γρήγορα στα χέρια μου και γυρίζω τη φιγούρα. Αυτές είναι μερικές από τις τεχνικές.